Λοιπόν, θα σου πω λίγα πράγματα για τον τομέα του δικό μας. Πρώτα θα σας δείξω ένα βιντεάκι. Είμαστε τρεις συνάδελφοι στο δικό μας τομέα. Ο Διοίκηση Οικονομίας έχει αυτή τη στιγμή λειτουργούν δύο ειδικότητες. Είναι η ειδικότητα υπαλλήλων τουριστικών επιχειρήσεων και η ειδικότητα υπαλλήλων Διοίκησης Οικονομίας. Λοιπόν, απλά πρέπει να σας πω ότι τα παιδιά του ΕΠΑΛ έχουν περισσότερα εφόδια από οποιοδήποτε άλλο απόφυτο γενικό λυκείο. Θα πρέπει να θυμάστε ότι τελειώνοντας κάποιος το ΕΠΑΛ διδάσκεται μαθήματα τα οποία για παράδειγμα είναι μαθήματα όπως είναι φοροτεχνικά. Σας είπαν πριν υπολογιστές. Στο δικό μας τομέα μαθαίνουν λογιστική, μαθαίνουν υπολογιστές, μαθαίνουν λογιστικά πακέτα. Πράγματα τα οποία εμείς τα μάθαμε στο Πανεπιστήμιο για πρώτη φορά. Επίσης θα πρέπει να σας πω ότι τελειώνοντας τον τομέα διοίκησης οικονομίας, η απορρόφηση που υπάρχει στην αγορά είναι πολύ μεγάλη. Να μην σας αναφέρω ότι είστε σε ένα νησί, όπου το άθρο και το ωμέγα σχεδόν είναι η τουριστική βιομηχανία, και αν δεν είμαι το μέγα, σίγουρα είναι το αλφα. Το να τελειώσει κάποιο και έστω κι αν δεν θέλει να ακολουθήσει την πανεπιστημιακή εκπαίδευση. Α πούμε ότι πάρει την κουρτίνα αλφα. Α πούμε ότι ακολουθήσει αυτό που είπε και ο διευθυντής, τι δεν ακολουθήσει την τριτοβάθμια εκπαίδευση και θέλει απλά να τελειώσει το ΕΠΑΛ και να συνεχίσει μετά είτε με τον θεσμό της μαθητείας να ακολουθήσει κάτι άλλο. Η απορρόφηση αυτά που θα ξέρει θα είναι πολύ περισσότερα από οποιοδήποτε άλλο συμμαθητή του που έχει τελειώσει το γενικό λύκειο. Επίσης, αν διαλέξει την κουρτίνα, δηλαδή να ακολουθήσει πανεπιστημιακή εκπαίδευση, δηλαδή τριτοβάθμια. Μπορεί να περάσει σε οποιοδήποτε πανεπιστήμιο, ειδικά τώρα με το 5%, όπου ας πούμε τα προηγούμενα χρόνια ήταν 1% και υπήρχε μεγάλη επιτυχία εδώ στο υπάλληλο. Τώρα έχει πετραπλασιαστεί το ποσοστό. Μπορεί να περάσει οπουδήποτε θέλει. Πλέον τα πανεπιστήμια, ειδικά και ΤΕΙ και πανεπιστήμια, είναι πάρα πολλά. Μπορεί να περάσει οικονομίας και διοίκησης, μάρκετινγκ, λογιστικά, φοροτεχνικά, ανώτατη τουριστική που είναι και στην Ρόδο και στη Γόρο. Στατιστική, δημοσιογραφία και εκπαίδευση είναι πάρα πολλέ επιλογέ που έχει. Λοιπόν, θα σα δείξω ένα βιντεάκι και οτιδήποτε άλλο θέλετε να μου πείτε, μπορείτε να τελειώσω. Μπορείτε να με ρωτήσετε.